Αναστάζιο Furnitures, και έχουμε την Αλίκη, η οποία ανήκει στο team του Αναστάζιο Furnitures και είναι αρχιτέκτονας. Αλίκη, καλησπέρα. Καλησπέρα Τάσο, καλώς μας ήρθες. Τα λίγα αλλά δημιουργικά χρόνια που βρίσκομαι στην ομάδα του Αναστάζιο Furnitures, ανακαλύπτω καθημερινά πως οι πελάτες μας έχουν εμπιστοσύνη να μπαίνουμε στο χώρο τους και να τους φτιάχνουμε μοναδικά έπιπλα μόνο για αυτούς. Αναλαμβάνουμε τη μελέτη του χώρου τους, της κατοικίας, του χώρου εργασίας και ανακαινίζουμε από το πάτωμα μέχρι τα κουφώματα, την κουζίνα και φυσικά τα ελληνικά έπιπλα Αναστάζιο. Πάντα σε συνεργασία με τις ιδέες των πελατών μας, γιατί μας ενδιαφέρει να είναι οι πελάτες μας ικανοποιημένοι, να είναι δίπλα μας για χρόνια, όπως φυσικά θέλουμε να είμαστε και εμείς εδώ πάντα για αυτούς. Τα βασικότερα κλειδιά της επιχείρησης είναι η συνέπεια, η ειλικρίνεια, η ποιότητα και το μεράκι στην κατασκευή μας. Πάνω απ' όλα μετράει η δουλειά μας, η οποία την βλέπουμε σαν λειτουργήμα. Τους παροτρύνουμε να πάνε να κάνουν μια γύρα σε όλα τα μαγαζιά της Θεσσαλονίκης και μετά να μας επισκεφθούν. Αναστάζιο Furnitures, Εθνικής Αντιστάσεως 86 στη Νέα Πολιτεία. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Αναστάσιο, τον ιδιοκτήτη και συνεχιστή της επιχείρησης, που έχει να μας πει κάποια πράγματα για την επιχείρησή του. Καλησπέρα Έλληνα, καλώς ήρθατε στο Αναστάζιο Furnitures ή αλλιώς έπιπλα Αναστάζιο. Δώστε μας λίγο το προφίλ της επιχείρησής σας. Είμαστε μια ελληνική οικογενειακή επιχείρηση, με ήθος, σεβασμό και συνέπεια προς τους ανθρώπους μας και κατεβέξει στους πελάτες μας. Και έχοντας κατανοήσει τη δύσκολη περίοδο γενικά που διανύουμε όλοι, έχουμε καταφέρει, χαμηλώνοντας πάρα πολύ τις τιμές, να δίνουμε υψηλή ποιότητα, υψηλή αντοχή και αισθητική στα έπιπλά μας στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Τι είδους έπιπλα κατασκευάζετε? Κατασκευάζουμε κάθε είδους έπιπλα, σαλόνια, τραπεζαρίες, συνθέσεις, κρεβατοκάμαρες, μικροέπιπλα, οτιδήποτε βάλετε γενικά στο μυαλό σας. Σε τι διαφέρετε? Η ιδιαιτερότητα της ομάδας Αναστάζιο είναι ότι η φαντασία και το γούστο του κάθε πελάτη εμείς το κάνουμε πραγματικότητα. Και ένα κάλεσμα στους τηλεθεατές της Τσάρκα. Είναι πολύ σημαντικό να στηρίζουμε τις ελληνικές επιχειρήσεις και η εταιρεία Αναστάζιο Furnitures είναι μια αμιγώς ελληνική επιχείρηση, η οποία ετοιμάζεται να εξάγει τα προϊόντα της. Καλώ λοιπόν όλους τους τηλεθεατές της Τσάρκας να έρθουν από εδώ πέρα στο χώρο μας και το μόνο που έχω να πω είναι εμπιστευτείτε μας. Ευχαριστώ πολύ όσους εμπιστευτήκανε και στηρίξανε την επιχείρηση επίπλων Αναστάζιο Furnitures και διαγωνιστήκανε στην κλήρωση που είχαμε για 2 ταξίδια, ένα στη Ρώμη και ένα στην Κωνσταντινούπολη. Και το πρώτο μας γενικά δώρο που ήταν ένα σαλόνι, το οποίο το κέρδισε η υπερτυχερή μας από εδώ πέρα η κυρία Δήμτσα Στέλλα. Το ταξίδι στη Ρώμη, το οποίο το κέρδισε ο κύριος Τραϊκούδης Άγγελος. Και το ταξίδι στην Κωνσταντινούπολη, το οποίο το κέρδισε η κυρία Κλεοπάτρα Πρυπορά, μαζί με το φίλο της τον Αναστάσιο. Εύχομαι σε όλους γενικά να είστε πάντα τυχεροί και να εμπιστεύεστε πάντα την επιχείρησή μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ την επιχείρηση επίπλων Αναστάζιο Furnitures για το υπέροχο δώρο που μου πρόσφεραν. Ήταν ό,τι χρειαζόμουν. Ευχαριστώ πολύ την επιχείρηση Αναστάζιο Furnitures για το υπέροχο ταξίδι που κέρδισα 5 ημέρες στη Ρώμη. Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω την επιχείρηση Αναστάζιο Furnitures για το υπέροχο ταξίδι που μας προσφέρανε 5 μέρες στην Κωνσταντινούπολη.